Μπορώ να πω ότι είσαι ίσως και το πρόσωπο των μπλόκων. Είσαι εσύ που έλεγε ότι χρωστάω παντού. Χρωστάς παντού, όντως. Πώς είναι η κατάσταση? Χρωστάω παντού. Όπως και άλλοι κτηνοτρόφοι και αγρότες που είναι εδώ στα μπλόκα. Μελισσοκόμοι, αλληλείς. Σου έχουν θανατώσει ζώα? Μάλιστα. Πόσα? Στα 1000. Και από εκεί και πέρα, έξοδα, βγαίνεις, μπορείς να συντηρήσεις την οικογένειά σου? Έχουμε μόνο έξοδα. Έσοδα 0. Σκέφτηκες να φύγεις, να τα παρατήσεις? Φυσικά. Αν πάει κι άλλο το πράγμα, μακρύτερα. Ήρθε κάποιος να σου πει, γιατί είδαμε την εικόνα σε όλα τα μέσα, ένας βουλευτής, κάποιος να σου πει ότι ποια είναι τα αιτήματά σου, τι γίνεται στην κτηνοτροφία, σε έπιασε κάποιος, σου στείλε ένα μήνυμα? Όχι βέβαια. Κανείς. Κανείς. Εσείς τους έχετε στείλει τα αιτήματά σας? Φυσικά, ναι, επανειλημμένα. Και Καμία σοβαρή απάντηση. πες μου 2-3 από τα αιτήματά σας. Άμεσο εμβολιασμός, Ναι. να σταματήσουν οι θανατώσεις, Αποζημιώσεις. αποζημιώσεις φυσικά, στην πραγματική αξία των ζώων. Ναι. Να σου πω δηλαδή τώρα εμείς, γιατί το έχω ακούσει πολύ αυτό, να σε ρωτήσω. Το γάλα που έρχεται είναι αμφιβόλου ποιότητας. Δεν ξέρουμε ότι και το κρέας. Μάλιστα. Δεν έχουν αυτά που πρέπει να τηρείτε. Εσείς δεν τηρούνται και από τις άλλες χώρες, έτσι δεν είναι? Φυσικά και όχι. Να σε ρωτήσω κάτι τελευταίο, έχεις δικαστήριο εσύ τώρα? Μάλιστα, την Δευτέρα. Εσύ που χρωστάς παντού, Μάλιστα. που δουλεύεις, έχεις δικαστήριο, ενώ άλλοι που πήγανε για εξεταστική φύγανε από την πίσω πόρτα. Μάλιστα.